Συνέχεια έκανε δρομολόγια και έλεγε ότι πάει κάποιο δρομολόγιο να πήγε να δει εκείνη. Δηλαδή από την Πάτρα πήγαινε στην Αθήνα συνέχεια, δηλαδή τριγόντουσαν συνέχεια. Εκείνο τη έλεγε, συζητάγανε τέλο πάντων ότι κάνει σχέδια να μείνουν μαζί και όλα αυτά. Η γυναίκα του κάποια στιγμή το είχε καταλάβει ότι αυτό πρέπει να έχει άλλη, γιατί πήγαινε και έψαχνε με την κοπέλα αυτή στο Facebook και τη φόρτωσε να την κάνει φίλη. Όταν εκείνο αποφάσισε να πει στη γυναίκα του ότι θα χωρίσουν, δηλαδή όταν είχε γεννηθεί το παιδάκι, τη είπε ότι χωρίζουμε, ότι θα φύγει, θα πάει μείνει αλλού, ότι δεν μπορεί άλλο. Και εκείνη θα είχε πάρει πάρα πολύ ψήφισμα και είχε πει εντάξει. Θυμάμαι ακριβώς μετά από λίγες μέρες την επόμενη, τον πήρε τηλέφωνο και του λένε ένα σπίτι γιατί το μωρό πέθανε. Οπότε εκείνος ξαναγύρισε στη γυναίκα του. Θυμάμαι ότι όσο εκείνη ήταν έγκυος, εκείνος ήταν μαζί της. Είχαν πει ότι το παιδί πέθανε, οπότε δεν θα ζήσουν μαζί, γιατί αυτός πρέπει να γυρίσει πίσω. Δηλαδή τον πήρε η γυναίκα του, ενώ του είχε πει ότι εντάξει, δεν έχω πρόβλημα, κάνω ό,τι θέλει. Μετά τον πήρε και του λέει πέθανε, το μωρό γύρισε πίσω. Εκείνος έλεγε ότι φοβόταν να φύγει γιατί η γυναίκα του είχε κάποιες ασταθείς συμπεριφορές και ότι είχε κάποια ξεσπάσματα και ότι την είχε δει, που της είχε πει κιόλας ότι ανησυχούσε γιατί την είχε δει να φτάει το μωρό με πάρα πολύ δύναμη στην κούνη επειδή είχε θυμώσει. Εκείνος, πριν πεθάνει το παιδί το μεγάλο, της έστελνε και της έλεγε ότι η γυναίκα του είχε πάρα πολλά τρελά ξεσπάσματα και ότι ούριζε και φώναζε γιατί τον απειλούσε ότι θα τον καταστρέψει. Και ότι τον έβριζε πάρα πολύ άσχημα και τον είχε θα τους καταστρέψει και τέλος πάντων τον είχε απειλές. Και μετά μάθαμε ότι πεθάνει και το μεγάλο παιδί.